Θέλω να δω πώς θα ήταν ο κόσμος τα Χριστούγεννα να ήταν αυτά. Το χωριό του Άι Βασίλη να χωράει όλους, να χωράει όλα τα παιδιά. Τους πολέμους να τελειώσουν, να τους σταματήσουν. Έλα δώσε μου μια αγκαλιά. Να μαθαίναμε όλη μια μέρα στα παιδιά να είναι γενικά. Να αγαπούσαμε όλοι μας ξανά